Να δώσω συγχαρητήρια σε όσους διοργάνωσαν τη σημερινή εξαιρετική διαδικασία. Ήταν ένα εξαιρετικό event και ειδικά η ιδέα της προβολής της 60ετίας του πραγματικού επαγγελματικού ποδοσφαίρου ήταν εξαιρετική, όπως και οι επιλογές των θεμάτων. Κατά τα άλλα, είναι η καλύτερη κλήρωση που είχε η ΑΕΛ από τότε που επανήλθε στην Super League. Η καλύτερη κλήρωση από τότε που επανήλθαμε είναι αυτή. Είναι ισορροπημένη κλήρωση. Είναι πολύ ευχάριστο για μας που έχουμε τους θεωρούμενους μεγάλους αντιπάλους στον πρώτο γύρο στην έδρα μας. Γιατί πέρσι, όπως θυμάστε, στις τρεις τελευταίες αγωνιστικές παίζαμε εκτός έδρας και παίζαμε για την ύπαρξή μας. Και αν δεν κερδίζαμε την ΑΕΚ στο Ολυμπιακό Στάδιο, πιθανό σήμερα να μην είμαστε εδώ. Έτσι μας είχαν προετοιμάσει κάποιοι. Αλλά σε κάθε περίπτωση είναι μια καλή κλήρωση για μας, εξαιρετική. Άλλωστε, θα παίξουμε με όλους, όπως είχα πει και τις προηγούμενες χρονιές που η κλήρωση δεν ήταν καλή, και πρέπει να έχουμε καλά αποτελέσματα με όλους. Η χρονιά για μας είναι διαφορετική. Τα προηγούμενα χρόνια ήταν σημαντικό για μας το πρώτο χρόνο να επιβιώσουμε, να μείνουμε Super League, γιατί η μετάβαση από την Football League στη Super League είναι πολύ δύσκολη. Με διαφορετικό ρόστερ, με διαφορετικές εμπειρίες, με άγνωστους αντιπάλους. Τη δεύτερη χρονιά θέλαμε να κάνουμε μια πρόοδο και κάναμε. Αν δεν είχαμε κάποιες αισχρές διαιτησίες, σαν αυτή της Ξάνθης με τον κύριο Λάμπρου, που μας παραλίγο να μας διαλύσει, πιθανώς να είμαστε σε θέσεις πολύ κοντά στην εξάδα. Φέτος ο στόχος μας είναι η εξάδα. Έχουμε τελείως διαφορετικό στόχο. Έχουμε κρατήσει το βασικό μας κορμό, όχι μόνο τους βασικούς παίχτες, αλλά και τους αναπληρωματικούς της περσινής χρονιάς. Και πήραμε και πολύ καλούς νέους παίχτες, λίγους παίχτες. Οι μεταγραφές μας είναι επιλεκτικές. Τις είχαμε επιλέξει πολύ πριν. Κάναμε δύο μεταγραφές από το Γενάρη, που είναι ασυνήθιστο για την ελληνική πραγματικότητα και για ομάδες που δεν είναι εκ των τεσσάρων πρώτων. Εμείς είχαμε ήδη αγοράσει τον Στάνκοβιτς και τον Φιλίπποβιτς από το Γενάρη, γιατί τέλειωναν τα συμβόλαιά τους το καλοκαίρι και είχαμε συμφωνήσει μαζί τους, ώστε μόλις τελειώσει το συμβόλαιό τους να τους πάρουμε. Μας έτυχε ως μάνα εξ ουρανού ο υπασμός του Παζιάννενα και πήραμε, νομίζω, δύο εξαιρετικούς παίχτες, τον αρχηγό, τον Μιχαήλ και τον Γιάκο. Είναι και δικά μου παιδιά, γιατί αυτοί πρωτόχρησαν ποδόσφαιρο στα Γιάννα όταν εγώ ήμουν ιδιοκτήτης. Πήραμε τον Μπρούνο το Χαλκιαδάκη, που έκανε φοβερά χρόνια τα προηγούμενα χρόνια. Διάλεξε την τύχη του στη Ρουμανία, δεν είχε καλή συμμετοχή εκεί. Αλλά είναι ένα στοίχημα για μας και θα είναι μεγάλη μεταγραφή αν επιστρέψει. Και πήραμε ένα εξαιρετικό παίχτη, τον Φιλίπποβιτς, ο οποίος τέσσερις χρονιές συνεχώς πρωταθλητής στη Βοσνία. Ένας από τους πρώτους σκόρερ, παρότι είναι περιφερειακός. Ο προπονητής μας είναι ένα ερωτηματικό για μας, γιατί είναι μεγάλος ποδοσφαιριστής, με μεγάλη καριέρα στην Αγγλία, με την Crystal Palace και με άλλες ομάδες, Σκωτίας, τη Rangers και την, αν δεν κάνω λάθος, και τη Hertz. Βασικός τέλεχος της μεγάλης Παρτιζάν. Πρωταθλητής κόσμου, αν δεν κάνω λάθος, με την ομάδα νέων της παλιά της Γιουγκοσλαβίας. Αλλά από την άλλη πλευρά, ένας άνθρωπος ο οποίος τα 5 τελευταία χρόνια ήταν η καρδιά της Παρτιζάν. Έχει δύο σημαντικές παρουσίες με καλές ομάδες στην Σερβία, την Τζουκαρίτσκι, με την οποία νομίζω πήγε και το κύπελο, και με την Παρτιζάν βέβαια εξαιρετική διοργανωτική δουλειά. Κάνουμε μια νέα αρχή με αυτόν για να διοργανώσουμε την ΑΕΛ εκ βάθρων. Είναι φέτος εκτός του ρόλου που θέλουμε να έχουμε και ο στόχος μας είναι η εξάδα. Διοργανώνουμε εκ βάθρων και τις ακαδημίες μας με επιλογή εξαιρετικών συνεργατών και με την καταβολή σχετικών μεγάλων χρηματικών ποσών. Θέλουμε να πιστεύουμε ότι το χορτάρι μας φέτος θα είναι εξαιρετικό. Έχουμε κάνει δουλειά και θα φανεί αμέσως από την πρώτη αγωνιστική με τον Ολυμπιακό. Και σε κάθε περίπτωση, εύχομαι σε όλους τους συναδέλφους και σε όλους τους ποδοσφαιριστές και τους προπονητές να έχουν μια πολύ ευτυχισμένη χρονιά, αλλά το κυριότερο απ' όλα, να αντιληφθούν όλοι ότι εμείς όλοι είμαστε αυτοί που υπηρετούμε την ψυχική ηρεμία 10 εκατομμυρίων Ελλήνων που ασχολούνται με το ποδόσφαιρο, από παιδικής ηλικίας μέχρι των υπερηλίκων. Είναι το κορυφαίο κοινωνικό γεγονός παγκοσμίως. Από το 1996 και μετά έγινε αντικοινωνικό γεγονός. Θέλω να πιστεύω ότι επιτέλους θα γίνει κορυφαίο κοινωνικό γεγονός. Θα ξαναγεμίσουν τα γήπεδα. Πιστεύω με το ΒΑΡ να εξαφανιστούν όλοι αυτοί οι διαιτητές οι οποίοι εκτελούν σκοπούς
και πολλοί υπήρξαν τέτοιοι από το 1996 και μετά που έδιωξαν τους ανθρώπους από τα γήπεδα και βλέπουμε αγώνες με άδεια γήπεδα. Πιστεύω ότι ο κόσμος θα γυρίσει γιατί το έχει ανάγκη. Άλλωστε, όλοι μας ξέρουμε τον κοινωνικό χαρακτήρα του ποδοσφαίρου, ειδικά εμείς που έχουμε μεγαλώσει με φτωχογειτονιές και φτωχογειτονιές υπάρχουν σε όλη την Ελλάδα. Πώς οι γονείς μας, θα έλεγα με κάποιο τρόπο, μας δωροδοκούσαν. Ακόμη και να είμαστε καλοί μαθητές, ακόμη και να είμαστε ήσυχα παιδιά, επαφευρεύοντάς μας με μια παρουσία την Κυριακή στο γήπεδο. Αυτό έχει λείψει. Εμείς στη Λάρισα το έχουμε κάνει γεγονός. Έχουμε διώξει τους αλήτες από τα γήπεδα. Έχουν επανέλθει οι οικογένειες. Θέλω να πιστεύουμε ότι φέτος θα σπάσουμε το φράγμα το 5.000 διαρκείας που είναι σημαντικό για μας. Και είμαι βέβαιος ότι το παράδειγμα της Λάρισας για να εξοντώσουμε αυτούς τους αλήτες των γήπεδων που εκτρέφουν τη βία θα το ακολουθήσουν και άλλοι συναδελφοί μου.